Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα δοκιμάσουμε την καινούρια FlyUp 1.18.0. Η FlyUp αυτή βγήκε για να υποστηρίξει το Mini 5 Pro, όπως βλέπετε, που έχω βάλει κάτω. Θα κάνουμε τα κλασικά range test, φωτογραφίες και να δούμε ότι όλα τα mode δουλεύουν. Αλλά πριν τα κάνουμε αυτά θα πάμε λίγο μέσα στην εφαρμογή να δούμε αν έχει αλλάξει κάτι. Και επειδή έχουν προσθέσει μάλλον δύο πραγματάκια, θα τα πούμε. Λοιπόν, μπαίνοντας μέσα στην εφαρμογή, καταρχάς να πάω πάλι πίσω, να δούμε ότι είμαι με την 1.18 όπως βλέπετε κάτω-κάτω και γυρνάμε πίσω. Πάω μέσα στην εφαρμογή. Το πρώτο πράγμα που έχουν αλλάξει είναι ότι αν πας εκεί πέρα που είναι για τους αισθητήρες αποφυγής εμποδίων, που είναι δεξιά από το RC, αριστερά από το GPS, και πατήσεις απάνω, μπορείς επιτόπου πλέον να αλλάξεις το πώς αντιδράει το drone όταν βρει εμπόδιο. Δηλαδή να κάνει bypass, break ή off. Παλιότερα το off είναι να είναι απενεργοποιημένη. Παλιότερα έπρεπε να μπεις μέσα στο μενού. Αυτό είναι μια πολύ καλή προσθήκη και βολική, θα έλεγα, να σας πω την αλήθεια, γιατί έπρεπε να μπεις μέσα στο μενού, να πας στο safety, να κατέβεις προς τα κάτω και να βρεις. Να το, εδώ ήταν μάλιστα, εδώ απάνω, manual obstacle avoidance, bypass, break και off. Αυτό είναι το πρώτο που είδα. Το άλλο που είδα όταν πάμε για απογείωση, και θα το βάλω να γράφει, ορίστε, για να ξεκινήσουμε και την πτήση μας σιγά σιγά. GPS είναι στο 35-36 μας, μια χαρά. Όταν πατήσω για απογείωση, λέει ότι όποιος έχει RC2 βέβαια, press and hold C1 button to take off. Το C1 είναι από πίσω, οπότε αν το πατήσω θα απογειωθεί το DJI Mini 5 Pro ή Mini 4 Pro. Όποιοι χρησιμοποιούν RC2. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε μια πτήση γρήγορη. Έχω βάλει μέσα μια φρέσκια μπαταρία. Θα πάρουμε λίγο ύψος. Παιδιά, για νυχτερινή πτήση περιμένω λιγάκι να καθαρίσει ο καιρός. Κοιτάξτε θολούρα που έχει, δηλαδή να κάνει, το βράδυ είναι ένα θολό πράγμα, κυριολεκτικά ένα θολό πράγμα. Λοιπόν, οπότε μόλις καθαρίσει λιγάκι θα κάνουμε και τη νυχτερινή. Ελπίζω τις επόμενες μέρες δηλαδή. Πάμε να κάνουμε έτσι ένα γρήγορο range test. Δεν αναμένεται να έχει αλλάξει κάτι, να σας πω την αλήθεια. Κρατάω και χαμηλό, είμαι και πίσω και από ένα δέντρο κιόλας γιατί βαράει ο ήλιος. Αλλά θα το πάμε μέχρι το χιλιόμετρο για να δούμε ότι όλα είναι καλά και δεν έχει αλλάξει κάτι, και θα γυρίσουμε προς τα πίσω. Είμαι και σε κακό σημείο εντωμεταξύ. Τώρα, όπως σας είπα, έχω μπροστά μου ακριβώς ένα δέντρο για να μου κρατάει σκιά, γιατί ο ήλιος είναι ακριβώς απάνω μου. Κινούμε κιόλας λίγο τώρα για να βγάλω τον ήλιο από πάνω μου. Λοιπόν, πλησιάζουμε στα 1000 μέτρα και σε αυτό το σημείο όλα είναι καλά, ούτε σήματα έχουμε πρόβλημα ούτε τίποτα άλλο. Γυρνάμε προς τα πίσω. Όπως σας είπα, δεν αναμένεται κάποια διαφορά. Η βασική διαφορά ήταν αυτές οι δύο προσθήκες που σας είπα, και επίσης το ότι προσθέσανε το DJI Mini 5 Pro σαν συμβατό drone πλέον στη DJI Fly. Μπορεί κάποιοι να με ρωτήσετε, εγώ δεν έχω Mini 5 Pro, έχω Mini 4 ή έχω Mini 3 Pro ή έχω Mini 3 ή έχω και παλιότερο 4K ή 2 κτλ. Να την κάνω την αναβάθμιση. Παιδιά, εγώ προτείνω να τις κάνετε τις αναβαθμίσεις, γιατί συνέχεια την βελτιώνουν, έτσι ώστε, συγγνώμη, θα κάνω μια παρένθεση, 40 δορυφόροι. 40 δορυφόροι, παιδιά. Δεν ξέρω, πραγματικά απίστευτο. Λοιπόν, που λέτε να επιστρέψω στο προηγούμενο, εγώ προτείνω να τις κάνετε τις αναβαθμίσεις, έτσι ώστε να έχετε την καλύτερη δυνατή απόδοση της FlyUp. Λοιπόν, θα σταθώ λίγο εδώ, ίσα ίσα να βγάλουμε δύο φωτογραφίες και να δούμε ότι όλα δουλεύουν καλά. Ας κατέβουμε προς τα κάτω, πολύ θολούρα. Φωτογραφίες εντάξει, βίντεο τραβάγαμε τόση ώρα. Quick shot που θα κάνω έτσι ένα drone, ας πούμε. Πήγαινε εκεί, ωραία. Και που μπορούμε να κάνουμε έτσι ένα γρήγορο κάτι γρήγορο.
όχι κινούμενο. Ορίστε, εδώ σε αυτό το οίκημα να κάνουμε 30 μέτρα ίσα ίσα για να δούμε ότι δουλεύει κανονικά και το quick shot, και εν συνεχεία θα έρθουμε να κάνουμε ένα πανόραμα. Μια χαρά δουλεύει. Όπως σας είπα, δεν αναμένονται αλλαγές. Η βασική αλλαγή ήταν η προσθήκη του Mini 5 Pro και αυτές οι δύο προσθήκες που σας είπα. Ειδικά αυτό με τους αισθητήρες είναι πάρα πολύ βολικό. Το βγάλανε έξω και αντιλαμβάνεστε ότι πλέον είναι πολύ εύκολο να το αλλάζεις. Λοιπόν, πάω στο φώτο και σε αυτό το σημείο θα κάνω ένα πανόραμα. Όπως βλέπετε, στο Mini 5 Pro έχει προσθεθεί και το Free. Μακάρι να το βάλουν και στο Mini 4 Pro, και για αλλαγή θα κάνω ένα Vertical και θα πατήσουμε να κάνει το Vertical και τελείωσε και αυτό, είναι μια χαρά. Λοιπόν, νομίζω ένα γρήγορο βίντεο σήμερα. Θέλαμε απλά να τσεκάρουμε την λειτουργικότητα της νέας Fly Up. Θα έρθω πίσω μία γρήγορα για την προσγείωση. Έρχονται πολλά βίντεο για το Mini 5 Pro, οπότε μείνετε συντονισμένοι. Και να ελπίζουμε να καθαρίσει λίγο και η θολούρα, παιδιά, για να μπορέσω να κάνω το βραδινό. Όχι ότι δεν μπορώ να το κάνω και με θολούρα, απλά είναι τόσο κακός ο ουρανός που θα φαίνονται όλα θολά. Λοιπόν, το Mini 5 Pro είναι εδώ και έρχεται για την προσγείωση. Λίγο πιο μπροστά. Έλα λίγο πιο μπροστά. Δεν μας την κάνει τη χάρη, επειδή βρίσκει το εμπόδιο. Αλλά εγώ θα το στρίψω έτσι. Θα μπορούσαμε σε αυτό το σημείο να απενεργοποιήσουμε τους αισθητήρες αποφυγής εμποδίων με τον τρόπο που σας έδειξα στην αρχή του βίντεο, έτσι ώστε να έρθουμε πιο κοντά στον τοίχο και να κάνουμε την προσγείωσή μας καλύτερα. Νομίζω ότι ένα 18 είναι μια χαρά. Μπορείτε να κάνετε ελεύθερα την αναβάθμιση. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!